Έχουμε μια σειρά από δεδομένα, κάποιες τιμές που κάνουν σπάνο μεταξύ -10 και 10 για 10 labels και θέλουμε αυτά να τα κάνουμε ένα γράφημα με recommended charts. Θα μπορούσαμε να φτιάξουμε αυτό. Αλλά έρχονται τώρα και μας λένε ότι θέλουμε να τα δείξουμε ξεχωριστά τα θετικά, ξεχωριστά τα αρνητικά ή με άλλο χρώμα και ούτω καθεξής. Οπότε, αν κάνουμε καινούριες στήλες, positive ας πούμε εδώ, μπορούμε να τα ξεχωρίσουμε και να πούμε if αυτό είναι του μηδενός πρακτικά, τότε θέλουμε να μας φέρεις τον ίδιο τον αριθμό. Αν δεν είναι, φέρε μας 0. Κλείνουμε την παρένθεση. Με αυτό ξεχωρίζουμε τα θετικά από τα αρνητικά, οπότε έτσι μπορούμε να απομονώσουμε τα θετικά. Αντίστοιχα, αν κάνουμε την άσκηση δίπλα για negative, μπορούμε να πάρουμε την ίδια άσκηση, copy, μηδενός, αν είναι μικρότερο το μηδενός, τότε δώσουμε την τιμή, αλλιώς βάλουμε 0. Και έτσι απομονώνουμε τα αρνητικά. Οπότε εδώ το μόνο που θα είχαμε να κάνουμε στο chart design, select data, θα ήταν να διώξουμε το πρώτο, το value. Και θα βάζαμε όποιο χρώμα θέλουμε για θετικά αρνητικά. Αν τώρα θέλαμε να τα δείχνουμε στην ίδια διάσταση και να ξεχωρίζουμε μόνο από τα labels το τι είναι θετικό αρνητικό, δηλαδή να παίρνουμε τις απόλυτες τιμές τους, θα μπορούσαμε να πούμε ότι βάλουμε τα legends εδώ στο top σημείο και τι θα κάνουμε, θα αλλάξουμε λίγο τη φόρμουλα εδώ και θα βάλουμε ένα μείον μπροστά. Και εφόσον είναι αρνητική, μείον επί μείον θα μας κάνει συν. Άρα θα μας τα δείξει σαν θετικά. Οπότε στο ίδιο γράφημα βλέπουμε τι είναι positive, τι είναι negative και βλέπουμε την απόλυτη τιμή τους. Οπότε βλέπουμε σε απόλυτες τιμές τι είχαμε σε μεταβολές. Αυτός είναι ένας γρήγορος τρόπος με helper columns. Αυτές τις δύο είναι helper columns. Πώς θα μπορούσαμε όμως να κάνουμε την ίδια άσκηση χωρίς helper columns? Είναι λίγο πιο δύσκολο και θα πρέπει να πιάσουμε τα δεδομένα μας, label και value, τα αρχικά δεδομένα. Με Ctrl-Q ας πάμε από άλλη εδώ, αυτή τη φορά μπορούμε να πάμε στο Quick Analysis και στα Clustered. Και τώρα θα πούμε ότι, όπως είναι το γράφημα εδώ, θα κάνουμε Select Data, θα πούμε Edit το Series και αυτό το Series Name θα πούμε ότι λέγεται Positive. OK. Και θα προσθέσουμε άλλη μια φορά Negative, την ίδια σειρά δεδομένων. Θα πούμε ότι πιάσαμε ξανά την ίδια σειρά δεδομένων, 2 φορές. Οπότε τώρα τα δείχνουμε 2 φορές. OK. Πάμε τώρα να απομονώσουμε το καθένα. Τι θέλουμε εδώ, στο Series Option, μπορούμε να πούμε, για αρχή είπαμε τα αρνητικά στο Secondary Axis, οπότε βλέπουμε ότι τώρα έχει κάνει overlap το ένα με το άλλο και πάμε και πιάνουμε στα Vertical Value Axis και λέμε ότι οι minimum τιμές που θα έχει για το κύριο άξονα μας δεν θα ξεπερνάνε το 0. Άρα, σαν να λέμε, διώξαμε τις αρνητικές τιμές. Και το maximum, ας βάλουμε κάτι λίγο μεγαλύτερο, θα βάλουμε μια απόλυτη τιμή και για τα δύο, το 15, Enter, OK. Και μας φέρνει τις τιμές με ένα μέγιστο του 15. Πάμε τώρα στα άλλα μας τα δεδομένα. Αντίστοιχα εδώ θα πάμε στο Secondary Vertical Value Axis. Θα κάνουμε μια παρόμοια άσκηση, αλλά επειδή εδώ είναι τα αρνητικά, θα πούμε ότι πήγαινε μέχρι το -15 και το maximum μην ξεπεράσει το 0. Και δείξτε μου σε reverse order. Εδώ μπορούμε να φέρουμε το legend στο top σημείο και να έχουμε positive, negative και αν θα χρειαστεί μπορούμε να φέρουμε και τα data labels μέσα στο γράφημά μας με 9 κτλ. Άρα, δύο τρόποι, ο ένας χωρίς να φτιάξουμε helper κολόνες και ο άλλος με δύο helper κολόνες.